Ο ήλιος μου καίει την πλάτη, τα πόδια μου βρέχονται στο νερό. Μα έχω κολλήσει και ψάχνω κάτι, το τέλειο κοχύλι να βρω. Κι ακούω πάλι τη φωνή της, μου λέει να μην πάω μακριά. Μου λέει να με δω, να με βλέπει, μου λέει να μην πάω βαθιά. Και λες πως πέρασαν τα χρόνια, μα ακόμα το τέλειο κοχύλι δεν βρήκα. Και έχω ένα δώρο μισό να σκονίζεται σε ένα σιτάρι για πρίκα. Κι αν ήξερα ότι άμμος που πάταγα ήταν το πάτωμα αυτής της κλεψίδρας που τρέχει αμήλικτα, ίσως